τελευταίο καιρό λέω πολλά και ακούω και πολλά να λένε για μένα. Πήρα την απόφαση να πω ότι παίρνω την ευθύνη για ό,τι κάνω και ό,τι λέω και είμαι υπεύθυνος μόνο εγώ. Είμαι ο 12ος πίθηκος. Και λέει: παίρνω τις ευθύνες μου για αυτά που ξεστομίζω. Είμαι βρωμόστομος και όλη την ώρα βρίζω. Ένα κοπρόσκυλο συνέχεια τριγυρνάω. Θα με έχεις δει στη γειτονιά σου να παραμιλάω. Μάλλον γιατί ακούω πάλι μουσική. Βλέπεις, η καρδιά του παιδιού πρέπει να εκφραστεί. Έχω ένα κακό συνήθειο, στο δρόμο φτύνω. Αυτός ήμουν, αυτός είμαι και αυτός θα παραμείνω. Παίρνω την ευθύνη απέναντι σε αυτούς που ακούνε, ώστε όταν συναντηθούμε κάτι άλλο να μην δούνε. Ό,τι ζω, νιώθω και ό,τι νιώθω γράφω μόνιμα. Δεν είμαι πρότυπο, μα αν με νιώθεις δεν παίζει πρόβλημα. Δεν θέλω να γίνεις εγώ με την καμία. Το τι ζεις και τι ζω είναι άλλη ιστορία. Εγώ είμαι εγώ και εσύ είσαι εσύ, μην το ξεχάσεις. Σ' ό,τι σε εκφράζει μάγκα κοίταξε να μοιάσεις. Άσε τις γκόμενες γιατί θα σε πουλάνε. Είναι σαν τρένα πάντα, έρχονται και πάνε. Συγγνώμη δεσποινίδες μου άμα θα σας προσβάλλω. Μα πάνω από τους φίλους μου δεν παίζει να σας βάλω. Λόγω καρδιάς, λόγω τιμής και εμπιστοσύνης. Να είσαι ντόπρος αν θες δίπλα μου να μείνεις. Να θέλεις χωρίς αντάλλαγμα το καλό μου. Για να με ξεχωρίζεις πάντα μάγκα απ' το χαμόγελό μου. Αυτό είμαι ρε φίλε, αυτό είμαι. Αυτό το κομμάτι είναι ό,τι είμαι και δεν είμαι. Έχω ένα ακόμα πράγμα να σας πω μόνο. Δεν είμαι άνθρωπος, είμαι πίθηκος, να η γνώμη μου. Γι' αυτό φοράω χαμηλά το παντελόνι μου. Μου λένε μεγάλωσες και να σοβαρευτείς. Εγώ ήμουν πάντα σοβαρός, μα δεν ήθελες να το δεις. Μιλάνε οι πράξεις μου, τα πιστεύω μου και τα πάθη μου. Έχω αρχίδια, παραδέχομαι τα λάθη μου. Κι είναι πολλά, τόσο πολλά που δεν θυμάμαι. Δεν μετάνιωσα ρε, και γι' αυτό ήσυχος κοιμάμαι. Ευχαριστώ τους γονείς μου που με μεγαλώσανε. Δώσαν αγάπη για μένα, τα πάντα δώσανε. Όσοι με νιώσανε και ζήσανε μαζί μου, γουστάρουν πιο πολύ από ότι εγώ τη μουσική μου. Και να με πάλι στο ραντεβού μου πιστός. Ο λόγος μου φωτιά να μένει αληθινός. Κολλητός μου, ο καπνός μου, βρωμικός ο ρυθμός μου. Κι αν ήμουν τυφλός το ραπ θα ήτανε το φως μου. Είσαι δικός μαμά, τα πίνεις στην υγειά μου. Κι αν με δέχεσαι με τα ελαττώματά μου. Είμαι κοπρόσκυλο κι αυτό είναι μαγιά μου. Έτσι έμαθα στα παγκάκια στη γειτονιά. Μα δεν σ' αρέσω τότε ειλικρινά να μη μ' ακούς. Εγώ θα γράφω για τους λίγους και τρελούς. Με λένε Ιάκωβο Τσινίδη, πίνω και γράφω τα βράδια μου. Και ευχόμαι να πεθάνω πριν τροπιάσω τα αλάνια μου. Και ευχόμαι να πεθάνω πριν τροπιάσω τα αλάνια μου.